Κύριοι βουλευτές, κύριε Δήμαρχε, κύριε Αντιδήμαρχοι, κύριοι Περιφερειακοί και Δημοτικοί Σύμβουλοι, κυρίες και κύριοι, αγαπητά μας παιδιά. Είναι εξαιρετική τιμή για τον Εκπολιτιστικό Σύλλογο Ασβεσταρογετών Γκόνος Γιώτας η παρουσία σας όλων σήμερα στην εκδήλωση. Μια εκδήλωση την οποία ενώνουμε το παρελθόν με το παρόν, ατενίζοντας με αισιοδοξία το μέλλον. Μέσα από την αφήγηση, το οπτικοακουστικό υλικό, αλλά και την παρουσία 80 και πλέον χορευτών επί σκηνής, θα ζωντανέψει η ιστορία του Συλλόγου και θα τιμηθούν όλοι όσοι συνέβαλαν ώστε ο Σύλλογός μας να αντέξει στο πέρασμα των χρόνων και να αποδώσει καρπούς για τους οποίους είμαστε ιδιαίτερα υπερήφανοι. Στο σημείο αυτό θα ήθελα να ευχαριστήσω όλους όσους με τις συμβουλές τους συνετέλεσαν στην άρτια παρουσία της σημερινής μας εκδήλωσης. Συγκεκριμένα, απευθύνω θερμούς ευχαριστίες στον συνδιοργανωτή μας, το Δήμο Πέλλας, που είναι πάντα δίπλα μας. Επίσης, θα ήθελα να ευχαριστήσω τους συλλόγους που διέθεσαν μέρος των φορεσιών τους. Αυτοί είναι ο Εκπολιτιστικός Όμιλος Γιαννιτσών Πέλα, Μορφωτιστικός Πολιτιστικός Σύλλογος Γαλατάδων, ο Φίλιππος, Πολιτιστικός Σύλλογος Κρομιωτών, ο Άγιος Νικόλαος, Μορφωτικός Πολιτιστικός Σύλλογος Αμπελιών, Μακεδονικός Χορευτικός Πολιτιστικός Σύλλογος Καλυβίων, ο Αμίντας, το Χορευτικό των Ενοριακών Συνάξεων του Αγίου Ιερού Ναού Αγίου Γεωργίου Γιαννιτσών. Τέλος, θα ήθελα να ευχαριστήσω τους χορηγούς μας, γιατί χωρίς αυτούς δεν θα μπορούσαμε να πραγματοποιηθεί η σημερινή μας εκδήλωση έτσι όπως την ονειρευτήκαμε. Θα παρακαλούσα τον κύριο Δήμαρχο να έρθει να απευθύνει ένα χαιρετισμό. Σεβαστέ Πατέρα, κυρία και κύριοι βουλευτές, συνεργάτες του Δήμου, Αντιδήμαρχοι, Δημοτικοί Σύμβουλοι, κύριε εκπρόσωπε της Αστυνομικής Διεύθυνσης Πέλλας, κύριε Διοικητά της Πυροσβεστικής Υπηρεσίας Γιαννιτσών, τοπικοί σύμβουλοι, εκπρόσωποι συλλόγων και φορέων. Άκουσα ότι είναι πολλοί οι σύλλογοι που συμπράττουν σήμερα και αυτό είναι ευχάριστο γιατί δείχνει τη συνεργασία που υπάρχει μεταξύ των πολιτιστικών συλλόγων για να έχουμε ένα καλό αποτέλεσμα στο κομμάτι το παραδοσιακό του πολιτισμού και φίλες και φίλοι φυσικά. Μεγάλη χαρά και βλέπω μια κατάμεστη αίθουσα για τη σημερινή εκδήλωση. Μια εκδήλωση που θα παρουσιάσει την ιστορία ενός πολύ δραστήριου παραδοσιακού συλλόγου που έχει αφήσει το δικό του στίγμα στα πολιτιστικά πράγματα με τη συνεργασία, και αυτό είναι όπως είπα πριν πολύ ευχάριστο, και των υπολείπων και πολλών άλλων συλλόγων. Να συνεχίσετε να είστε έτσι δραστήριοι, να προσφέρετε στον πολιτισμό, να είστε αθεκτικοί στον χρόνο όπως είσαστε. Από το 82 ήδη έχετε κλείσει 43 χρόνια ζωής και εύχομαι να γίνουν πολλά περισσότερα, ούτως ώστε το κομμάτι του παραδοσιακό κομμάτι του πολιτισμού μας να συνεχίσει να ανθίζει. Άλλωστε είμαστε μια περιοχή με πλούσια παράδοση, με πλούσια λαογραφία, με όλες έτσι τις φυλές του ελληνισμού, ας το χαρακτηρίσω, να βρισκόμαστε όλοι μαζί εδώ στον τόπο μας, στο Δήμο Πέλλας, αγαστά, να συνεργαζόμαστε, να κάνουμε δουλειές μαζί, να έχουμε δημιουργήσει οικογένειες μαζί και να έχουμε δημιουργήσει ένα πολύ πλούσιο, αρμονικό μοσαϊκό για το οποίο είμαστε περήφανοι. Να πω ότι ήταν και να επεκταθώ λίγο και εκτός εκδήλωσης, μια καλή εβδομάδα για το Δήμο Πέλλας. Είχαμε τη χρηματοδότηση για το μουσικό σχολείο, το οποίο μάλιστα έχει τελειώσει ο διαγωνισμός γρήγορα, ευτυχώς δεν είχαμε στάσεις και προσφυγές. Σύντομα θα υπογραφεί η σύμβαση με τον ανάδοχο και θα ξεκινήσουν και οι εργασίες κατασκευής. Όπως επίσης επανεντάχθηκε και το έργο της Μεγάλης Αστικής Ανάπλασης στα Γιαννιτσά, ένα μεγάλο έργο το οποίο θα αλλάξει σημαντικά την εικόνα της πόλης, ευχάριστα πράγματα. Να πούμε φυσικά και για το παραδοσιακό χωριό, το Ασβεσταριό, ότι ήδη παραδώσαμε κάποιες πλάκες για τον αύλιο χώρο της Εκκλησίας και αναμένεται η παράδοση και των υπολείπων, αλλά και στο Μελίσι, το καινούριο σπίτι, μετά από αρκετά χρόνια έχει γίνει αποκατάσταση μέρους του οδοστρώματος. Αντιλαμβάνομαι φυσικά ότι αυτή η αποκατάσταση είναι ελάχιστη
σε σχέση με τα προβλήματα του οδοστρώματος που έχει το Μελίσι, που πραγματικά είναι σε άθλια κατάσταση. Αυτό που μπορώ να σας πω είναι ότι για φέτος οι δυνάμεις ήταν αυτές, αλλά κάθε χρόνο, και αυτό είναι δέσμευση, κάθε χρόνο θα υλοποιούμε ένα κομμάτι, τόσο ώστε στο τέλος της θητείας να είναι σημαντικά βελτιωμένη η κατάσταση. Και πάλι λοιπόν συγχαρητήρια στο Σύλλογο για τη μακροβιότητά του και το ωραίο έργο του. Και είμαι σίγουρος ότι με τόσους πολλούς χορευτές που θα έχετε επί σκηνής θα παρακολουθήσουμε ένα φαντασμαγορικό θέαμα. Καλή διασκέδαση σε όλους. Ευχαριστούμε πολύ, κύριε Δημάρχη. Η ανάγκη για τη δημιουργία πολιτιστικών συλλόγων προκύπτει από την κοινωνική συνείδηση, ώστε να εκπληρώνονται διάφοροι στόχοι, όπως η διατήρηση και ανάδειξη της πολιτιστικής κληρονομιάς, η προώθηση και ενίσχυση της κοινωνικής συνοχής, η ανάπτυξη εκπαιδευτικών και δημιουργικών δραστηριοτήτων, η ενίσχυση της πολιτιστικής ταυτότητας και η δημιουργία δικτύων συνεργασίας. Βρισκόμαστε στο 1982. Το πολυμελές πρωτοδικείο Έδεσσας δέχεται την αίτηση των Δημητρίου Περπέτσι, Χρήστου Ρεντάκη και Κωνσταντίνου Μπασδριάννη και έτσι ιδρύεται το σωματείο μας με την επωνυμία Εκπολιτιστικό Σύλλογος Ασβεσταριωτών Ογκώνος Γιώτας με έδρα το Μελίσι. Το πρώτο διοικητικό συμβούλιο αποτελούν ο Δημήτριος Περπέτσης, πρόεδρος, Χρήστος Ρεντάκης, Κωνσταντίνος Μπασδριάννης, Λιτοβολής Δημήτριος του Πέτρου και Αντώνιος Ζούδας. Χοροδιδάσκαλος ο κύριος Δημήτρης Σαμαράς από το 1982 ως το 1985. Σε σύντομο χρονικό διάστημα δημιουργούνται οι πρώτες παραδοσιακές φορεσιές, πιστά αντίγραφα των αυθεντικών που φορούσαν οι κάτοικοι του Ασβεσταριού. Η πρώτη παρουσίαση του χορευτικού τμήματος του συλλόγου μας πραγματοποιείται την ίδια χρονιά στη σημερινή πλατεία Γκόνου Γιώτα στα Γιαννιτσά με αφορμή την έναρξη της Εμποροπανήγυρης. Οι δυσκολίες πολλές, κάθε μακεδονική έκφραση προκαλούσε καχυποψία, αντιμετωπιζόταν με εχθρότητα και πολλές φορές τελούσε υποπαρακολούθηση από τις κρατικές αρχές. Βέβαια, προς το τέλος της δεκαετίας, οι πολιτιστικές εκφράσεις άρχισαν να αποκτούν μεγαλύτερη ανεκτικότητα και ελευθερία. Οι σημαντικότερες στιγμές της συγκεκριμένης περίοδου είναι η εμφάνιση του χορευτικού μας συγκροτήματος σε φεστιβάλ παραδοσιακών χορών στο Palais des Sports Θεσσαλονίκη, αλλά και στον τηλεοπτικό διαγωνισμό της κρατικής τηλεόρασης Να η Ευκαιρία. Στη συγκεκριμένη εκπομπή, την κριτική επιτροπή αποτελούσαν ο συνθέτης Γιώργος Κατσαρός, η κριτικός κινηματογράφου Ροζίτα Σόκου, η χορεύτρια Σάσα Ντάριο, ο σκηνοθέτης Γρηγόρης Γρηγορίου και ο στιχουργός Λευτέρης Παπαδόπουλος. Παρουσιάζονται εκεί δύο παραδοσιακοί μακεδονικοί χοροί και το συγκρότημά μας αποσπά τις καλύτερες κριτικές και την υψηλότερη βαθμολογία. Ας θυμηθούμε αυτές τις τόσο ξεχωριστές στιγμές. Θα μας παρουσιάσουν δύο παραδοσιακούς τοπικούς χορούς του χωριού τους. Στο κλαρίνο ο Γιάννης Λατάνης, ακορντεόν ο Κωνσταντίνος Μετάνης, στα ντραμς ο Γιώργος Δεμετζίδης και στην κορνέτα ο Γιώργος Βίγκας.
Σωτήριος Ζούδας, Λιτοβολής Πέτρος του Ιωάννη και Τσάλμας Δημήτριος του Χρήστου. Χοροδιδάσκαλος ο Δημήτρης Ιωάννου από το 1985 έως το 1988. Ο Δημήτρης Ιωάννου, με τη συμβολή των κατοίκων του χωριού, καταγράφει τα τοπικά ήθη και έθιμα πηγαίνοντας από σπίτι σε σπίτι. Το αποτέλεσμα αυτής της σκοπιώδους προσπάθειας είναι η κινηματογράφηση μιας εκπομπής για λογαριασμό της κρατικής τηλεόρασης, στην οποία παρουσιάζεται ο μακεδονικός γάμος και το παραδοσιακό έθιμο του 12ημέρου Ρουσαλίες. Αφηγητής της συγκεκριμένης εκπομπής, ο γνωστός δημοσιογράφος Αργύρης Δινόπουλος. Τα γυρίσματα πραγματοποιούνται σε ασβεσταριό, μελίσι, γιαννιτσά και πενταπλάτανο. Συμμετέχει σχεδόν το σύνολο των ασβεσταριωτών και πολλοί από αυτούς φορούν γνήσιες τοπικές ενδυμασίες. Ας απολαύσουμε ένα απόσπασμα από τη συγκεκριμένη εκπομπή. Αυτοκίνητο από τη Θεσσαλονίκη. Το μακεδονικό στοιχείο έντονο στην περιοχή, κυρίως στα χωριά. Ο γάμος και τα οικογενειακά έθιμα, ζωτικά στοιχεία της λαϊκής παράδοσης. Σε μια κλειστή κοινωνία, η τελετουργία του γάμου είναι ευκαιρία χαράς, όχι μόνο για τους νεόνυμφους, αλλά για όλο το χωριό. Όλα είναι έτοιμα για το μυστήριο. Η τελετουργία και το γλέντι μιας εβδομάδας δίνουν την θέση τους στην χριστιανική παράδοση. Μετά την κατάνοιξη και τον σεβασμό της θρησκευτικής τελετής, ο χορός και το ξεφάντωμα αρχίζουν από το προαύριο κιόλας της εκκλησίας. Βρήκαμε τέτοια λύση. Να κάψεις το γαμπό. Έτσι το κάνουμε. Στην δεκαετία του 80 πραγματοποιούνται πολυπίκυλες δράσεις, όπως λαογραφική έκθεση στο Δημοτικό Σχολείο του Ασβεσταριού, δεντροφυτεύσεις, χορευτικές παραστάσεις, ενώ πραγματοποιήθηκαν οι πρώτες εκδηλώσεις στο χωριό, γνωστές ως αναλήψια, που περιέλαμβαναν αθλοπαιδείες και παρουσίαση παραδοσιακών χορών. Στο σημείο αυτό θα ζητούσα το πιο θερμό σας χειροκρότημα, καθώς θα υποδεχτούμε τους παλαιότερους χορευτές του συλλόγου μας, οι οποίοι μαζί με το σημερινό γυναικείο τμήμα θα μας παρουσιάσουν τους χορούς Σιρτό, Τικφέσκινο και Μάρενα.
Και τώρα φτάνουμε στη δεκαετία του 90. Το επόμενο Διοικητικό Συμβούλιο αποτελούν ο Γεώργιος Τραίτσης, πρόεδρος, Χρήστος Κοζάρης, Θωμάς Μπασδηριάννης, Αθανάσιος Ματρακούλιας και Δημήτριος Σιδέρης. Χοροδιδάσκαλος η Έλλη Τζάκρη, από το 1990 ως το 1992. Στη συνέχεια το Διοικητικό Συμβούλιο αποτελούν η Θωμάς Σιδέρης, πρόεδρος, Γρηγόρης Καπουσούζης, Δημήτριος Τσάλμας του Χρήστου, Αντώνιος Ζούδας και Σωτήριος Ρεντάκης. Χοροδιδάσκαλος ο Δημήτρης Τσάλμας από το 1994 έως το 2000. Τη δεκαετία του 90 ως και τις αρχές του 2000, ο Σύλλογος λειτουργεί τυπικά, αλλά ουσιαστικά παραμένει ανενεργός, με ελάχιστες και σποραδικές εκδηλώσεις τοπικού χαρακτήρα, όπως η αντιπροσωπεία του Συλλόγου στην υποδοχή της Ολυμπιακής Φλόγας το 1996 στα Γιάννητσά, ενόψει των Ολυμπιακών Αγώνων της Ατλάντα. Επίσης, πραγματοποιούνται εκδηλώσεις στο Ανοιχτό Θέατρο Γιάννητσών, αλλά και στο Ασβεσταριό, με πιο σημαντική το Αυγουστιάτικο Φεγγάρι, που παρακολούθησαν και μαθητές από το εξωτερικό στα πλαίσια εκπαιδευτικού προγράμματος. Ας παρακολουθήσουμε κάποια αντιπροσωπευτικά στιγμιότυπα από διάφορες εκδηλώσεις αυτής της περίοδου και στη συνέχεια ας καμαρώσουμε το παρόν αλλά και το μέλλον του συλλόγου μας, τους μικρότερους και νεότερους χορευτές μας, οι οποίοι θα μας παρουσιάσουν τους χορούς Ράμνα, Σάρενη Τσουράπη και Ότφορη Λένου.
χρόνια κυλούν, η χιλιετία αλλάζει και φτάνουμε αισίως στο 2004. Ο σύλλογος μας επανέρχεται δυναμικά έπειτα από μια πανηγυρική γενική συνέλευση, όπου εκλέγεται το νέο Διοικητικό Συμβούλιο που αποτελείται μέχρι το 2010 από τους Καπουσούς Σταμάτη πρόεδρο, Πέτρο Περπέτσι, Πασχάλη Τσάλμα, Λιτοβολή Δημήτριο του Σταματίου, Χρήστο Πέτκασλη και Μανώλη Αγγέλου. Χοροδιδάσκαλος ο Πέτρος Τσάλμας από το 2004 ως το 2006. Το 2004 πραγματοποιείται ετήσιος χορός και με τα έσοδα δημιουργούνται καινούργιες παραδοσιακές φορεσιές. Παράλληλα, διοργανώνονται τα ζωοδόχια. Στο παρεκκλήσι της ζωοδόχου πηγής στο Μελίσι γίνονται προσπάθειες για την αναστήλωση του παλιού ιερού ναού της Αναλήψεως. Κατασκευάζεται η χορευτική πίστα που υπάρχει μέχρι και σήμερα στο χωριό και ξεκινούν σε ετήσια βάση οι εορταστικές εκδηλώσεις που πραγματοποιούνται μέχρι και σήμερα την παραμονή της Αναλήψεως. Το καλοκαίρι του ίδιου έτους, τα χορευτικά τμήματα του συλλόγου μας συμμετέχουν στο παιδικό φεστιβάλ Φιλίππια και υποδέχονται την Ολυμπιακή Φλόγα εν ώψη των Ολυμπιακών Αγώνων της Αθήνας. Από το 2005 ο σύλλογος μας διοργανώνει κούλουμα την Καθαρά Δευτέρα στο Ασβεσταριό, αναβιώνει το μακεδονικό έθιμο Κόλτε Μπάμπο, χορηγεί υποτροφίες για εκμάθηση παραδοσιακών μουσικών οργάνων στο Αλεξάνδριο Δημοτικό Οδείο, υποδέχεται τον Παναγιώτατο Οικουμενικό Πατριάρχη κ. Βαρθολομαίο στα Γιανντσά, ενώ τα Χριστούγεννα του ίδιου έτους ξεκινά μια φιλανθρωπική δράση που όλοι αγαπάτε και στηρίζετε όλα αυτά τα χρόνια. Το έλκυθρο του Άι Βασίλη, που μοιράζει δώρα σε μικρούς και μεγάλους, έχοντας στηρίξει στο παρελθόν διάφορους φορείς, όπως το χαμόγελο του παιδιού. Χοροδιδάσκαλος από το 2006 έως το 2017 ο Δημήτρης Χατζημούσης. Το 2008 ο σύλλογος μας προτείνει στον τότε Δήμο Γιαννητσών τη διοργάνωση της Παραμυθούπολης, θεσμός που διατηρείται μέχρι και σήμερα, καθώς και την αναπαράσταση του μακεδονικού εθήμου Ρουσαλίες στους κεντρικούς δρόμους της πόλης. Το 2010 προκύπτει νέο Διοικητικό Συμβούλιο που αποτελείται από του Σταμάτη Καπουσούζη Πρόεδρο, Πέτρο Περπέτσι, Λιτοβολή Δημήτριο του Σταματίου, Αλεξία Ευγενίου, Λιτοβολή Πέτρο του Δημητρίου και Ζούντα Νικόλαου. Το 2012 γίνονται οι απαραίτητες ενέργειες και επιτυγχάνεται η ηλεκτροδότηση του Ασβεσταριού, ενώ την ίδια χρονιά ο σύλλογός μας γίνεται μέλος του Διεθνούς Συμβουλίου Χορού που λειτουργεί υπό την αιγίδα της UNESCO. Το 2013 εκλέγεται το νέο Διοικητικό Συμβούλιο που αποτελείται από του Σταμάτη Λιτοβολή Πρόεδρο, Πέτρο Περπέτσι, Πασχάλη Τσάλμα, Μαρία Τόσιου και Λιτοβολή Ιωάννα του Πέτρου. Το 2013 ο Σύλλογος συμμετέχει στο Διεθνές Φεστιβάλ Χορού και Πολιτισμού στην Πρέβεζα και εγκρίνεται στο πρόγραμμα Λίντερ. Το 2014 παίρνει μέρος στο Διεθνές Πολιτιστικό Φεστιβάλ υπό την αιγίδα της UNESCO στο Βεάκιο Θέατρο, ενώ την ίδια χρονιά ο σύλλογος μας γίνεται μέλος της Πανελλήνιας Ομοσπονδίας Πολιτιστικών Συλλόγων Μακεδόνων.
Το χορευτικό μας συγκρότημα παίρνει μέρος το 2014 και το 2015 στο Μακεδονικό Αντάμωμα στη Σιταριά της Φλόρινας, ενώ το 2015 συμμετέχει στα Εμέλια, στο χοροθέατρο της Δώρας Στράτου στην Αθήνα και πραγματοποιεί επίσκεψη και ξενάγηση στο Προεδρικό Μέγαρο. Το 2016 το νέο Διοικητικό Συμβούλιο αποτελούν η Σταμάτης Λιτοβολής Πρόεδρος, Μαρία Τόσιου, Πασχάλης Τσάλμας, Χρήστος Καπουσούζης και Λεωνίδας Μπαλάτογλου. Το 2017 ο Σύλλογος μας συμμετέχει στη δεύτερη Πανελλήνια Συνάντηση Μακεδόνων που πραγματοποιείται στο Καφτατζόγλιο Εθνικό Στάδιο στη Θεσσαλονίκη. Ας παρακολουθήσουμε ένα μικρό απόσπασμα από τις συγκεκριμένες παραστάσεις. Από το 2017 μέχρι και σήμερα χοροδιδάσκαλος είναι ο Αριστοτέλης Απεριάδης. Το 2018 το νέο Διοικητικό Συμβούλιο αποτελούν η Σταμάτης Λιτοβολής Πρόεδρος, Κωνσταντίνος Κοζάρης, Χαράλαμπος Γεωργιάδης, Χρήστος Καπουσούζης και Λεωνίδας Μπαλάτογλου. Την ίδια χρονιά γίνεται η παρουσίαση του φωτογραφικού λευκόματος με τίτλο «Εικόνες και μνήμες από το Ασβεσταριό» στο Πνευματικό Κέντρο Γιαννιτσών. Πρόκειται για ένα βιβλίο που περιλαμβάνει συνοπτικά την ιστορία του χωριού και φωτογραφικό υλικό από την καθημερινότητα των κατοίκων από το 1927 έως και το 1976. Επιπλέον, τα παιδικά τμήματα του Συλλόγου συμμετέχουν στο 12ο Αντάμωμα Παιδικών Εφηβικών Συγκροτημάτων στην Κοζάνη. Την επόμενη χρονιά, ο Σύλλογος μας ταξιδεύει στην Νηπαία Καρδίτσας και παίρνει μέρος στο φεστιβάλ Ενιπαία. Από το 2020 έως και το 2022, ο Σύλλογος παραμένει αδρανής λόγω της πανδημίας του κορονοϊού. Την ίδια περίοδο προκύπτει νέο Διοικητικό Συμβούλιο που αποτελείται από του Σταμάτη Λιτοβολή Πρόεδρο, Χρήστο Καπουσούζη, Λιτοβολή Χρήστο του Θεοδόρου, Χαράλαμπο Γεωργιάδη και Παλάτογλου Λεωνίδα. Το 2023, με την καθοδήγηση του κ. Μαλιωτάκη Σταύρου, πραγματοποιείται σεμινάριο πρώτων βοηθειών και χρήσης απεινιδωτή, ενώ τα παιδικά τμήματα συμμετέχουν στο 15ο Φολκλωρικό Φεστιβάλ Νέων Θερμαϊκού. Το 2024, κατόπιν προσκλήσεως του Δημάρχου Τυρνάβου, ο Σύλλογος μας παίρνει μέρος στη γιορτή Τσίπουρου και Αποσταγμάτων και στο σημείο αυτό ας παρακολουθήσουμε κάποια στιγμιότυπα αυτής της περίοδου.
Σήμερα το Διοικητικό Συμβούλιο αποτελείται από τους Σταμάτη Λιτοβολή Πρόεδρο, Χρήστο Καπουσούζη, Δημήτρη Γκιώση, Λιτοβολή Χρήστο του Θεοδόρου και Ιωάννη Περπέτσι. Δεν είναι καθόλου υπερβολικό να υποστηρίξει κανείς ότι η παραδοσιακή κληρονομιά αντιμετωπίζει προκλήσεις, καθώς ζούμε σε μια εποχή που χαρακτηρίζεται από την παγκοσμιοποίηση και την τεχνολογική πρόοδο. Πρέπει να τονιστεί πως τα χορευτικά τμήματα του Συλλόγου όλα αυτά τα χρόνια συμμετείχαν σε πλήθος εκδηλώσεων και η προσπάθεια που έγινε κατά το παρελθόν και που συνεχίζει να γίνεται μέχρι και σήμερα, είτε από τα μέλη των Διοικητικών Συμβουλίων, είτε από τους χοροδιδάσκαλους, είτε από τα απλά μέλη και τους φίλους του Συλλόγου, έχει σαν άμεσο στόχο τη διατήρηση της αυθεντικότητας των παραδόσεων του χορού, της συλλογικής ιστορίας των αξιών, των ηθών και των εθήμων. Ήρθε η στιγμή να απολαύσουμε τους χορευτές της τελευταίας 20ετίας, στους χορούς Μπαϊντούσκινο, Έλενε Μόμε, Γκάιντα, Σύρι Σύρι, Πατρούνινο και Πουσινίτσα.
Τι να βρει κανείς, τα παιδιά μας. Αν κάποιος αφιερώσει λίγο χρόνο στη μουσική παράδοση της περιοχής μας, σίγουρα θα αναγνωρίσει την ιδιαίτερη και μοναδική εκτέλεση των τοπικών τραγουδιών από το Γιαννάκη Ζλατάνη. Ο τρόπος που έπαιζε το κλαρίνο του ξεγυρνούσε πίσω στον χρόνο, καθώς διατηρούσε την αυθεντικότητα της κάθε μελωδίας που ερμήνευε. Ο Γιαννάκης Ζλατάνης γεννήθηκε το 1948 στην Πλατάνη Εδέσης. Από πολύ μικρή ηλικία, σχεδόν 10 χρονών, ξεκίνησε την ανασχόλησή του με τη μουσική, παίζοντας δαούλι. Στα 13 του άρχισε να μαθαίνει κλαρίνο και σιγά σιγά δημιούργησε την πρώτη του μπάντα. Με τον καιρό έγινε όλο και πιο γνωστός, παίζοντας σε αμέτρητα γλέντια και γάμους. Το 1983 εμφανίστηκε στην τηλεοπτική εκπομπή «Να η Ευκαιρία», ενώ το 1999 βραβεύτηκε στο Μέγαρο Μουσικής Αθηνών από το τότε Υπουργό Πολιτισμού ως το καλύτερο μακεδονικό συγκρότημα. Ο Γιαννάκης Ζλατάνης ήταν ένας από τους λίγους που κατάφεραν να ξεχωρίσουν και να διατηρήσουν ζωντανή την παράδοση της περιοχής μας. Είμαστε πραγματικά τυχεροί που είχαμε την ευκαιρία να τον απολαύσουμε από κοντά και να συνεργαστούμε πολλές φορές μαζί του. Το πάθος του και η ψυχική ενέργεια που κατέθετε κάθε φορά που έπαιζε το κλαρίνο του προκαλούσε συγκίνηση. Ακορντεόν ο Κωνσταντίνος Μετάνης, στα drums ο Γιώργος Δεμερτζίδης και στην κορνέτα ο Γιώργος Βίγκας.
ο Εκπολιτευτικός Σύλλογος Ασβεσταριωτών Κόνος Γιώτας, σεβόμενος τη μνήμη αυτού του σπουδαίου καλλιτέχνη, θα ήθελε να του απονείμει μία τιμητική πλακέτα. Παρακαλούμε τον γιο του Κώστα να την παραλάβει. Για την απονομή, η Αντιδήμαρχος, κυρία Μερεμιτζάκη. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Δεν μπορώ να πω κάτι τώρα, μας έκανε και ο Σάββας. Ιδιαίτερη χαρά και τιμή, σήμερα στεκόμαστε εδώ για να τιμήσουμε κάποιους ανθρώπους. Όλους τους προέδρους και όλους τους χοροδιδασκάλους από το 1982 μέχρι και σήμερα. Στο πρόσωπό τους φυσικά τιμάμε όλα τα μέλη των διοικητικών συμβουλίων, αλλά και όλους τους χορευτές. Τα τιμητικά αυτά βραβεία δεν είναι απλώς μια διάκριση. Είναι ένας φόρος τιμής για την προσφορά τους στο σύλλογό μας. Τους ευχαριστούμε που είναι σήμερα εδώ κοντά μας και ευχόμαστε η πορεία τους να συνεχίσει να εμπνέει και να καθοδηγεί τις επόμενες γενιές. Παρακαλώ όλους τους προέδρους και χοροδιδασκάλους να προσέλθουν στη σκηνή για τις βραβεύσεις. Θα ξεκινήσουμε πρώτα με τους προέδρους και έπειτα θα συνεχίσουμε με τους χοροδιδασκάλους. Οι βραβεύσεις θα γίνουν με χρονολογική σειρά. Παρακαλούμε τον Δήμαρχο, κύριο Στάθη Φουντουκίδη, για την απονομή. Πρόεδροι, Περπέτσης Δημήτριος. Άρε Πρόεδρε. «1982 είναι μία στιγμή μοναδική στη ζωή μου, γιατί η έμπνευση αυτή ξαναγέννησε το διαλυμένο ασβεσταριό. Το ασβεσταριό που έχει προσφέρει τόσο πολλά και είναι τόσο πολύ αδικημένο. Όμως, η γενιά μετά και από μένα μας δικαίωσε με όλη αυτή τη μεγάλη αγάπη όλων αυτών των παιδιών. Όλοι μαζί καταφέραν κάτι πάρα πολύ όμορφο. Το 2024-25 σήμερα είμαι πάρα πολύ περήφανος, πάρα πολύ ευχαριστημένος, συγκινημένος, γιατί όλα αυτά τα δρόμενα που διαδραματίστηκαν μέχρι σήμερα τουλάχιστον μου αφήνουν μια μεγάλη ικανοποίηση. Μια ικανοποίηση ότι αυτό που φτιάξαμε με το Γαρίφαλο στο Πέτο το 1982, με χωρίς φόβο από το πολύ μεγάλο κυνηγητό μας, καταφέραμε να κρατήσουμε το χωριό και να είμαστε περήφανοι για ό,τι κάναμε. Ευχαριστώ πολύ τον Δήμαρχο, τον άξιο Δήμαρχο που έχουμε σήμερα, ο οποίος είμαι βέβαιος ότι το χωριό θα το στηρίξει όπως το στηρίζει, ακόμα πιο δυνατά. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Ευχαριστώ όλους. Επόμενος πρόεδρος, ο κύριος Ζούδας Χρήστος.
σας για τις συνεργασίες που είχαμε με σπουδαίους ανθρώπους, όπως χοροδιδασκάλους όπως ο Δημήτρης ο Σαμαράς και ο Ιωάννης Δημήτρης, οι οποίοι δώσανε οντότητα στο σύλλογο μας, και τις εκδηλώσεις, εμβληματικές εκδηλώσεις που παρουσιάσαμε, όπως οι Ρουσαλίες και το Μακεδονικό Γάμο. Και να ευχαριστήσω όλους εσάς και τα παιδιά για την βράβευση. Ευχαριστώ. Επόμενος πρόεδρος, ο κύριος Στραΐτσης Γεώργιος. Επόμενος πρόεδρος, ο κύριος Σιδέρης Θωμάς. Παρακαλούμε για την απονομή την κυρία Τζάκη. Αγαπητές φίλες και φίλοι, ο πολιτισμός πρέπει να αποτελεί σε κάθε του πτυχή στόχο και πεδίο δράσης για κάθε ενεργό πολίτη. Και ο Πολιτιστικός Σύλλογος Γκόνος Γιώτας, που σβήνει σήμερα 43 κεράκια στην τούρτα των γενεθλίων του, για 43 συναπτά έτη υπηρετεί με συνέπεια και συνέπεια το έργο της διάσωσης και της διατήρησης, της παράδοσης, αλλά και των ηθών και των εθήμων της Μακεδονίας μας, και κατά αυτή την έννοια κρατάει ενωμένη την κοινωνία του Μελισσίου και τη γεμίζει αισιοδοξία σε κάθε του εκδήλωση. Από μόνη της αυτή η εκδήλωση είναι πάρα πολύ σημαντική, γιατί κατορθώσατε απόψε να μας φωνάξετε όλους εδώ και να μας ενώσετε και να μας καταστήσετε κοινωνούς και της ιστορίας σας, αλλά και των σχεδίων σας για το παρόν και το μέλλον. Εγώ θέλω από βάθος καρδιάς να συγχαρώ όλους όσους χρηματίσατε, μέλη του Διοικητικού Συλλόγου, του Πολιτιστικού Συλλόγου Γκόνο Γιώτα, χοροδιδάσκαλοι, χορευτές, αλλά και απλά μέλη, και να θυμόσαστε ότι χωρίς εσάς δεν θα γίνονταν τίποτα. Να τα χιλιάσετε επομένως, να τα χιλιάσει ο Γκόνος Γιώτας και να ζήσουν οι ζεσταριώτες. Να είστε όλοι σας καλά. Επόμενος πρόεδρος, ο κύριος Καπουσούζης Σταμάτης. Για την απονομή, παρακαλώ τον κύριο Καρασμάνη. Μίλησαν. Παιδιά, εγώ θέλω να πω μόνο ένα μεγάλο ευχαριστώ. Ένα μεγάλο ευχαριστώ στους γονείς που εμπιστεύονται τα παιδιά τους όλα αυτά τα χρόνια στους πολιτιστικούς συλλόγους, γιατί πραγματικά γίνεται έργο σε όλους τους συλλόγους. Θέλω να πω ένα μεγάλο ευχαριστώ σε όλα τα παιδιά που έχουν παρευρεθεί μέχρι σήμερα στο σύλλογο και έχουμε συνεργαστεί. Θέλω να ευχαριστήσω όλους τους χοροδιδασκάλους που έχουμε συνεργαστεί όλα αυτά τα χρόνια, γιατί ουσιαστικά είμαστε με όλους, και όλα τα παιδιά από τα παλιά συμβούλια που μας έχουν βοηθήσει για όλα αυτά τα χρόνια. Ένα μεγάλο ευχαριστώ. Και εγώ με τη σειρά μου θέλω έτσι να συγχαρώ τον σύλλογό σας για αυτό το παρουσιαδιακό ταξίδι από το 1982 μέχρι και σήμερα, που όλοι οι πρόεδροι, όλα τα διοικητικά συμβούλια, οι δάσκαλοι, όλα τα χορευτικά συγκροτήματα κρατήσανε ζωντανή την παράδοση, τα ήθη και τα έθιμα, με αυτό το πολυπίκυλο πολιτιστικό έργο που προσφέρει από το 1982 μέχρι και σήμερα ο σύλλογός σας. Θερμά συγχαρητήρια στα όμορφα κορίτσια, στα παλικάρια,
στα μικρά παιδιά, στο παλιό παραδοσιακό συγκρότημα του Ασβεσταλιού, για όλους αυτούς τους όμορφους μακεδονικούς χορούς που μας παρουσιάσατε. Θερμά συγχαρητήρια. Μπράβο σας. Και σημερινός πρόεδρος του Συλλόγου, ο κύριος Λιτοβολής Σταμάτης. Παρακαλούμε πολύ για την απονομή, τον κύριο Κουτούδη. Έχω το λόγο. Μπράβο Σταμάτη! Μπράβο Σακάκη. Και πριν συνεχίσουμε με την απονομή των βραβείων των χοροδιδασκάλων, ένα ιδιαίτερο βραβείο θα θέλαμε να δώσουμε στο στυλοβάτη του συλλόγου μας. Τον άνθρωπο που αφιερώνει πολύ προσωπικό χρόνο και προσωπική δουλειά για την πρόοδο του συλλόγου. Παρακαλώ πολύ τον κύριο Καπουσούζη Χρήστο να παραλάβει το βραβείο και την απονομή να την κάνει ο κύριος Λάκης Βασιλιάδης. Καλησπέρα σε όλες και όλους και από εμένα. Με ιδιαίτερη χαρά, τιμή και συγκίνηση θα έλεγα, παρακολούθησα αυτή την υπέροχη εκδήλωση. Οι σύλλογοι μας πραγματικά επιτελούν έναν ρόλο πολύ σημαντικό με εθνική διάσταση. Αυτός ο σύλλογος ξέρει πάρα πολύ καλά να επιτελεί αυτόν ακριβώς το ρόλο. Να είναι θεματοφύλακας της ιστορίας του χωριού, θεματοφύλακας της ιστορίας του πολιτισμού, των ηθών, των παραδόσεων, των εθήμων. Και το καταφέρνει να το περνά από γενιά σε γενιά, όπως είδαμε κατά τη διάρκεια της εκδήλωσης. Οι παλαιότεροι δώσαν τη σκητάλη στους νεότερους. Αυτή η εικόνα λοιπόν είναι πολύ ελπιδοφόρα για τα δρόμενα τα πολιτιστικά του τόπου μας. Θερμά συγχαρητήρια σε όλους τους συντελεστές, θερμά συγχαρητήρια πραγματικά και στο βραβευτέντα τον Χρήστο, που όλοι γνωρίζουμε πόσο σημαντική δουλειά κάνει, έστω και θεαθόρυβα. Να είστε όλοι καλά. Συνεχίζουμε λοιπόν με τους χοροδιδασκάλους. Ο πρώτος χοροδιδάσκαλος του συλλόγου ήταν ο κύριος Σαμαράς Δημήτριος. Παρακαλούμε πολύ τον κύριο Αδαμάκη να απονείμει την πλακέτα. Ο δεύτερος χοροδιδάσκαλος του συλλόγου, ο κύριος Ιωάννου Δημήτριος. Παρακαλούμε πολύ τον κύριο Φαρμάκη να απονείμει την πλακέτα. Να συγχαρώ το Σύλλογο για την πρωτοβουλία και για την οργάνωση. Να τον ευχαριστήσω που με θυμήθηκε και είδα φίλους μάλλον μετά από, να μην πω πόσα χρόνια, πάρα πολλά, από το 85.
Εύχομαι κάθε προκοπή στον σύλλογο να χορεύουμε τη ζωή γιατί δεν πρέπει για τα παιδιά. Εντάξει, και όλοι εμείς να κρατάμε τα παλιά για να ομορφαίνουμε το παρόν και για να δεχτούμε το μέλλον. Έρχονται δύσκολες μέρες. Γεια σας. Επόμενη χοροδιδάσκαλος, η κυρία Τζάκρη Έλλη. Παρακαλώ πολύ την κυρία Τζάκρη να της απονείμει την πλακέτα. Ευχαριστώ μετά από 35 χρόνια που είμαι εδώ κοντά σας και χαίρομαι πάρα πολύ που βλέπω αυτά τα παιδιά εδώ να χορεύουν γιατί η ζωή μας είναι μικρή και χρειάζεται χορό. Ο επόμενος χοροδιδάσκαλος, ο κύριος Τσάλμας Δημήτρης. Παρακαλώ πολύ την κυρία Μερεντζάκη. Ο επόμενος χοροδιδάσκαλος του Συλλόγου, ο κύριος Χατζημούσης Δημήτρης. Παρακαλώ πολύ τον Δήμαρχο, κύριο Στάθη Φυσικής. Θα διορθώσω λίγο, με συγχωρείτε. Ο επόμενος χοροδιδάσκαλος ήταν ο κύριος Τσάλμας Πέτρος, αλλά εδώ πέρα λίγο Τσάλμας τα μπέρδεψα. Με συγχωρείτε πάρα πολύ. Όχι με τη σειρά, παρακαλώ. Είμαστε και κοντοί εμείς. Θέλω και εγώ με τη σειρά μου να ευχαριστήσω το Σύλλογο για τη τιμή που μου έκανε. Θέλω να ευχηθώ καλή συνέχεια, πολλά συγχαρητήρια στα παιδιά και σε εσάς σε όλους υγεία για να ανταμώνουμε σε διασκέδαση, σε πανηγύρια και στις εκδηλώσεις. Ευχαριστώ πολύ. Ο κύριος Τέλης Απεριάδης. Δεν θα σας κουράσω, θέλω να σας ευχαριστήσω όλους όσοι βρίσκεστε σήμερα εδώ. Θα ήταν μεγάλη παράληψη. Λοιπόν, να ευχαριστήσουμε την ορχήστρα μας, την καλύτερη μακεδονική ορχήστρα. Παρακαλώ. Ο Σάββας Ιωάννου στο κλαρίνο. Ο Γιάννης Πέγιος στην τρομπέτα. Ο Σίμος Κλίνης στην τρομπέτα. Ο Σταύρος Μίσκιος στο ακορντεόν. Και ο Μάνος Κακαρέξης στην Γκραν Κάσα. Γιατί καλά χορεύουμε, αλλά δεν έχουμε και καλή ορχήστρα, πώς θα χορέψουμε. Ευχαριστούμε πάρα πολύ για την παρουσία σας. Ευχαριστώ πάρα πολύ τους χορευτές, μικρούς και μεγάλους, για την υπομονή που είχαν. Και θα σας
πω και κάτι που έγινε στα παρασκήνια. Οι περισσότεροι από τους χορευτές ήταν συγκινημένοι. Πρώτη φορά το είδα αυτό. Το καταθέτω. Κάπου εδώ η εκδήλωσή μας έφτασε στο τέλος της. Ευχαριστούμε θερμά όλους για την παρουσία σας.